Γεια σας και καλώς ήρθατε σε άλλη μια επεξηγηματική ανάλυση. Λοιπόν, σήμερα θα ασχοληθούμε με κάτι ειλικρινά απίστευτο. Θα ταξιδεύσουμε για να εξερευνήσουμε τον Ερμή. Τον πιο κοντινό πλανήτη στον ήλιο, τον οποίον ίσως και να προσπερνάμε στις συζητήσεις μας, αλλά πιστέψτε με, είναι ένας πραγματικά παράξενος κόσμος που σπάει κυριολεκτικά όλους τους κανόνες. Ουσιαστικά, μιλάμε για το απόλυτο κοσμικό κουτί μυστηρίου. Η δομή του, η συμπεριφορά του, ακόμα και η ίδια η ιστορία του, μοιάζουν βγαλμένα από ταινία επιστημονικής φαντασίας. Οπότε, ας δούμε τι ακριβώς έχουμε στο σημερινό μας πρόγραμμα για να ξετυλίξουμε αυτό το κουβάρι. Πρώτον, θα δούμε γιατί είναι ένας κόσμος των άκρων. Δεύτερον, θα μιλήσουμε για τον περίφημο πυρήνα Οβίδα. Τρίτον, θα αναλύσουμε το μυστήριο του μαγνητικού του πεδίου. Τέταρτον, θα ρίξουμε μια ματιά στις θεωρίες σχηματισμού του. Και πέμπτον, θα ολοκληρώσουμε με τα επόμενα βήματα της εξερεύνησής του. Πάμε! Πρώτη στάση. Ένας κόσμος των άκρων. Ή αλλιώς φωτιά, πάγος και εντελώς παράξενος χρόνος. Σκεφτείτε το εξής. Στον Ερμή καταγράφονται ασύλληπτες διακυμάνσεις θερμοκρασίας. Μιλάμε για διαφορές που αγγίζουν τους 1100 βαθμούς Φαρενάιτ. Τη νύχτα το θερμόμετρο πέφτει στους -300 βαθμούς, ενώ τη μέρα η επιφάνεια κυριολεκτικά ψήνεται στους 800. Όμως το πιο εξωφρενικό είναι το πώς κυλάει ο χρόνος. Ένα ολόκληρο έτος, δηλαδή μια πλήρης περιφορά γύρω από τον ήλιο, τελειώνει σε μόλις 88 γήινες μέρες. Αλλά επειδή ο πλανήτης περιστρέφεται γύρω από τον άξονά του βασανιστικά αργά, για να δει κάποιος ξανά ανατολή του ήλιου, πρέπει να περάσουν 180 γήινες μέρες. Είναι εντελώς παράλογο. Η χρονιά τελειώνει πιο γρήγορα από τη ίδια ημέρα. Προχωράμε στο δεύτερο κεφάλαιο, τον πυρήνα Οβίδα. Μια πραγματική εσωτερική ανομαλία. Για να καταλάβουμε τη γεωλογία αυτού του πλανήτη, οι επιστήμονες χρησιμοποιούν μια φανταστική και πολύ απλή σύγκριση, την αναλογία της Οβίδας. Φανταστείτε τον Ερμή κυριολεκτικά σαν μια συμπαγή, πανέβαρη μεταλλική μπάλα κανονιού. Γιατί? Επειδή ο εξαιρετικά πυκνός μεταλλικός του πυρήνας καταλαμβάνει, κρατηθείτε, σχεδόν το 85% του συνολικού του όγκου. Μας βοηθάει πάρα πολύ να οπτικοποιήσουμε την απόλυτη πυκνότητα που κρύβεται κάτω από τα πόδια μας, αν υποθέσουμε ότι στεκόμασταν εκεί. Και αυτό εδώ απεικονίζει ακριβώς πόσο γεωλογικά παράδοξο είναι αυτό το ουράνιο σώμα. Δείτε πόσο απειροελάχιστος είναι ο βράχος που περιβάλλει το μέταλλο. Μόλις το 15% αντιστοιχεί στον μανδύα και τον εξωτερικό φλοιό. Σε οποιονδήποτε άλλο κανονικό βραχώδη πλανήτη, αυτό το στρώμα θα ήταν τεράστιο. Στον Ερμή όμως, τα βράχια είναι απλά σαν ένα λεπτό, επιφανειακό στρώμα μπόγιας πάνω από μια γιγάντια σιδερένια σφαίρα. Το πόσο συνήθιστο είναι αυτό αποκαλύπτεται όταν κάνουμε τη σύγκριση με το δικό μας σπίτι. Ο συμπαγής εσωτερικός πυρήνας του Ερμή έχει διάμετρο περίπου 1260 μίλια, ενώ της Γης είναι στα 1500 μίλια. Με λίγα λόγια, παρόλο που ο Ερμής είναι συνολικά ένα μικροσκοπικό κλάσμα του μεγέθους της Γης, η στερεή μεταλλική του καρδιά είναι σχεδόν το ίδια μεγάλη με τη δική μας. Επιπλέον, στη Γη ο συμπαγής πυρήνας είναι μόλις το 1/3 του συνολικού πυρήνα. Στον Ερμή είναι το μισό. Είναι σαν ο πλανήτης να χτίστηκε ανάποδα, από μέσα προς τα έξω. Οπότε περνάμε στο νούμερο 3, το μυστήριο του μαγνητικού πεδίου. Κυριολεκτικά μια συγκλονιστική ανακάλυψη. Το γιατί έχει τόση σημασία ο πυρήνας το μαθαίνουμε από μια αόρατη δύναμη που αρχικά είχε μπερδέψει τους πάντες. Όπως λέει χαρακτηριστικά ο Αντώνιο Τζενόβα από το Πανεπιστήμιο Σαπιέντζα, το εσωτερικό του Ερμή είναι ακόμα ενεργό, λόγω του λιωμένου πυρήνα που τροφοδοτεί το ασθενές μαγνητικό πεδίο του πλανήτη. Η NASA, χάρη στα δεδομένα του σκάφους Messenger, επιβεβαίωσε αυτή τη δραστηριότητα μετρώντας ανεπαίσθητες βαρυτικές ανομαλίες και ταλαντώσεις στην περιστροφή του. Ανακάλυψαν λοιπόν ότι το κέντρο του δεν είναι νεκρό και στερεοποιημένο, αλλά ζωντανό. Πώς ακριβώς γεννιέται όμως αυτό το μαγνητικό πεδίο? Ας το σπάσουμε σε 3 πολύ απλά λογικά βήματα. Βήμα πρώτο. Ο τεράστιος σιδερένιος πυρήνας παραμένει εν μέρη σε λιωμένη υγρή κατάσταση. Βήμα δεύτερο. Καθώς αυτό το υγρό μέταλλο ψύχεται, αρχίζει να αναταράσσεται βία και να ρέει δημιουργώντας ρεύματα. Βήμα τρίτο. Και πιο σημαντικό. Αυτή ακριβώς η εσωτερική κίνηση, το φαινόμενο του δυναμό δηλαδή, είναι που παράγει ένα ενεργό παγκόσμιο μαγνητικό πεδίο γύρω από τον πλανήτη. Τώρα, για να καταλάβουμε το μέγεθος αυτής της ανακάλυψης, ακούστε αυτό. Εκτός από τη Γη, ο Ερμής είναι ο μοναδικός βραχώδης πλανήτης σε ολόκληρο το ηλιακό μας σύστημα που παράγει και διατηρεί σήμερα το δικό του παγκόσμιο μαγνητικό πεδίο. Η Αφροδίτη δεν έχει. Ο Άρης ούτε.
Αυτή η λεπτομέρεια και μόνο κάνει αυτόν τον μικροσκοπικό κόσμο να έχει ανυπολόγιστη επιστημονική αξία. Ενότητα τέταρτη. Θεωρίες πλανητικού σχηματισμού. Ή αλλιώς, πώς το καλό, ο πυρήνος έγινε τόσο γιγάντιος. Το πραγματικά ενδιαφέρον εδώ είναι ότι η επιστήμη δεν έχει κατασταλάξει σε έναν οριστικό νικητή. Έχουμε λοιπόν 3 βασικούς ύποπτους, 3 υποθέσεις που αξιολογούνται ουδέτερα. Υπόθεση πρώτη. Μια γιγαντιαία σύγκρουση στο παρελθόν ξύρισε και διέλυσε τα εξωτερικά βραχώδη στρώματα του πλανήτη. Υπόθεση δεύτερη. Ο νεαρός, υπερβολικά καυτός ήλιος κυριολεκτικά εξάθμισε τα βράχια, αφήνοντας πίσω μόνο τα βαριά μέταλλα. Και υπόθεση τρίτη. Ίσως τα πράγματα να είναι πιο απλά και ο πλανήτης να σχηματίστηκε εξ αρχής με αυτή την παράδοξη γεμάτη μέταλλα σύνθεση. Η έρευνα συνεχίζεται! Και κάπως έτσι φτάνουμε στην τελευταία μας ενότητα, εξερευνώντας το άγνωστο. Ποιοι είναι οι detectives σε αυτή την υπόθεση? Ξέρετε, το να στείλεις ένα σκάφος στον Ερμή είναι γελία δύσκολο. Χρειάζονται πολύπλοκοι ελιγμοί βαρυτικής φενδόνης, απλά και μόνο για να μην σε τραβήξει μέσα του ο ήλιος. Το 1974 το Mariner 10 έκανε τα πρώτα περάσματα και ανακάλυψε, προς έκπληξη όλων, το μαγνητικό πεδίο. Μετά, το 2011, το Messenger έγραψε ιστορία μπαίνοντας σε τροχιά και χαρτογραφώντας τον. Και τώρα περιμένουμε το 2026. Η αποστολή Μπέπι Κολόμπο θα φτάσει εκεί για να λύσει όσα μυστήρια έχουν απομείνει. Ας δούμε όμως πώς όλα αυτά τα δεδομένα οδηγούν σε κάτι εντελώς αναπάντεχο. Σε έναν πλανήτη δίπλα στον ήλιο έχουμε πάγο. Ναι, καλά ακούσατε. Το ραντάρ του Arecibo εντόπισε πρώτο κάποιες λαμπερές κοιλίδες στους πόλους. Το Messenger επιβεβαίωσε ότι μέσα σε βαθιούς κρατήρες που δεν βλέπουν ποτέ το φως του ήλιου υπάρχει παγωμένο νερό με πάχος που φτάνει τα 2 μύρια. Και το πιο τρελό, αυτός ο πάγος καλύπτεται από κάποιο άγνωστο σκοτεινό οργανικό υλικό. Μιλάμε για αντιθέσεις που δεν το χωράει ο νους. Ολοκληρώνοντας λοιπόν, ας κρατήσουμε το εξής. Καθώς το Μπέπι Κολόμπο ετοιμάζεται να φτάσει και να αναλύσει αυτές τις μαγνητικές και γεωλογικές παραδοξότητες, γίνεται όλο και πιο ξεκάθαρο ότι ο Ερμής δεν είναι απλώς ένας τοπικός γείτονας. Τι θα μπορούσε άραγε να μας διδάξει αυτός ο μικρός, μεταλλικός κόσμος για τους αμέτρητους βραχώδεις εξωπλανήτες που ανακαλύπτουμε γύρω από μακρινά άστρα? Αν κατανοήσουμε το δικό μας κουτί μυστηρίου, ίσως καταλάβουμε καλύτερα τους παράξενους κόσμους ολόκληρου του γαλαξία. Κάτι για να σκεφτούμε, σωστά? Αυτά από εμάς για σήμερα. Τα λέμε την επόμενη φορά.